Ελάτε να σας δείξω πώς έφτιαξα αυτή την καταπληκτική καλοκαιρινή σαλάτα με βερίκοκα, φιστίκια γίνης και τυρί σαν Μιχάλη. Για τη βάση της σαλάτας χρησιμοποίησα ρόκα, παντζαρόφυλλα και σπανάκι. Ένα tip εδώ, τα λαχανικά να είναι πολύ καλά στεγνωμένα, γιατί αλλιώς θα σας αραιώσει το dressing και η σαλάτα σας δεν θα γίνει αυτό που περιμένετε. Αφού λοιπόν πλύνω καλά και στεγνώσω τα φυλλώδη λαχανικά, θα συνεχίσω με το φιστίκια γίνης, το οποίο θα το τρίψω στο ουδί, γιατί θέλω να κρατήσει αρκετό σώμα και να μην γίνει σκόνη. Επίσης, σε αυτή τη διαδικασία απελευθερώνονται πάρα πολλά αρώματα. Συνεχίζω με τα βερίκοκα, τα οποία θα τα χωρίσω στη μέση και θα τα κόψω σε μικρές φετούλες. Έτσι θα έχουν πάρα πολύ ωραία εμφάνιση στη σαλάτα μας και θα μπορούμε σε κάθε μπουκιά να έχουμε και μία φετούλα βερίκοκο. Συνεχίζω με το υλικό έκπληξη που είναι ο πλατήφυλλος βασιλικός. Θα κόψω έτσι σε μικρά κομματάκια και πραγματικά κάνει τεράστια διαφορά στην τελική γεύση. Προσοχή, μην το παρακάνετε εδώ με την ποσότητα, 2 φιλαράκια σε όλη τη σαλάτα είναι αρκετά. Και ολοκληρώνεται η προετοιμασία με το τυρί σαν Μιχάλη, το οποίο το κόβω έτσι σε μικρές φετούλες. Μπορείτε αν θέλετε να κάνετε και flakes, δηλαδή φλίδες με το πίλερ. Ή να κάνετε και κυβάκια, ό,τι θέλετε, αρκεί να έχουν έτσι λίγο σώμα για να καταλαβαίνετε τη γεύση του τυριού. Το τυρί σαν Μιχάλη παράγεται αποκλειστικά σε 2 τυροκομεία στη Σύρο, όπου και πήγα και το προμηθεύτηκα και θα βρείτε περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό στο προηγούμενο βιντεάκι. Θα σας βάλω στην περιγραφή το link για να πάτε να το δείτε όσοι δεν το έχετε δει. Και τέλος θα φτιάξουμε το dressing σε ένα βαζάκι. Θα χρησιμοποιήσω 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι βαλσάμικο και λίγο μέλι και φυσικά αλάτι πιπέρι. Θα χτυπήσω καλά και θα πάρω ένα παχύρευστο πεντανόστιμο dressing, ιδανικό για μια πράσινη σαλάτα με τυρί σαν Μιχάλη. Στείνουμε λοιπόν τη σαλάτα μας βάζοντας αρχικά τα φυλλώδη λαχανικά, τα οποία όπως είπαμε έχουν στεγνώσει καλά. Τα βερίκοκα κατά αυτόν τον τρόπο έτσι να είναι λίγο πιο όμορφα, που βέβαια όπως θέλετε τα βάζετε, και στο κέντρο και γύρω από τη σαλάτα δίνουν τέλειο χρώμα. Συνεχίζουμε με τις φέτες από το τυράκι που έχουμε κόψει, το κομμένο βασιλικό, το τριμμένο φιστίκι και το dressing το οποίο ετοιμάσαμε στο βαζάκι. Ρίχνουμε έτσι παντού. Βάζουμε και ένα βασιλικό στο τέλος για ντεκόρ και η σαλάτα μας είναι πανέτοιμη και πεντανόστιμη. Εάν ταξιδέψετε στην όμορφη Σύρο, μην ξεχάσετε να προμηθευτείτε το τυρί σαν Μιχάλη και θα με θυμηθείτε.